Έκανα χειρονακτική εργασία ενώ άκουγα Άδωνη. Εγώ φεύγω. Γεια σας ψυχούλες, είμαι η Ψη. Καλοκαιρινό επεισόδιο σήμερα με άβολες στιγμές με τους γονείς σας. Κάνε like και subscribe για να βλέπεις πρώτος τα νέα βίντεο που ανεβάζω. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ πιο juicy από το part 1, το οποίο σου προτείνω να δεις κιόλας. Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Άβολη στιγμή με τους γονείς μου, όταν τους είχα πει ότι θα έκανα sleepover με την κολλητή μου, ενώ είχα πάει με το αγόρι μου και έβλεπα ερωτική πράξη με το αγόρι μου στο δωμάτιό του. Οι γονείς του δεν ήταν στο σπίτι και μπούκαρ. Πιασάρικο το θέμα, μιλήστε μας γι' αυτό. Καταρχάς, είπες ψέματα στους γονείς ότι πήγες στην κολλητή σου ενώ πήγες στον κόμενο. Οκ, το έχουμε κάνει όλοι αυτό. Δεύτερον, τα αγόρι σου αντλέπατε πορνό. Γιατί? Και μπούκαραν και οι γονείς σου μέσα. Δεν ξέρω τι να πρωτοσχολιάσω εδώ πέρα. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν η μαμά μου μέσα στο αμάξι με τον μπαμπά μου, το θείο μου, την ξαδέλφη μου, την άλλη ξαδέλφη μου, τον ξάδελφό μου και τη γιαγιά μου άρχισαν να λέει τα αγκομενικά μου. Οκ, περήφανη μαμά. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν μίλαγα με τους μαθητές μου και οι γονείς μου ήταν δίπλα μου. Αγόρι που ήξερε ποιον γουστάρω άρχισε να με ρωτάει πώς πάει με αυτόν και τέτοια. Οκ, άρα αυτός έκανε expose ουσιαστικά. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου έχει τύχει να χορεύω στο μπάνιο και μπαίνει η μάνα μου. Κοίταξε να δεις, υπάρχουν πολύ χειρότερα πράγματα που μπορείς να κάνεις στο μπάνιο και να σε πιάσει η μάνα σου στα πράσα. Οπότε ο χορός νομίζω ότι είναι οκ. Δεν είναι άβολη στιγμή, αλλά οκ. Ήμουν με τις φίλες μου και λέγανε για κάποιον που αγαπάει. Ήταν η μαμά μου μπροστά. Λέγανε για. Οκ, άρα η φίλη σου έκανε expose μπροστά στη μάνα σου. Εντάξει, πειράζει. Αυτά είναι αθώα. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν ήμουν μικρή και έβλεπα περίεργα βίντεο και δεν τους το έλεγα, αλλά μετά είχα φοβηθεί και τα βράδια δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Μια μέρα με ρώτησαν τι έχω και τους είπα και με κατσάδιασαν. Άρα εσύ έβλεπες περίεργα βίντεο που φαντάζομαι τι βίντεο θα εννοείς. Αυτά τα απαγορευμένα με το χ πάνω. Και σε κατσάδιασαν που βλέπεις όντες. Για ποιο λόγο? Τι κοιτάτε? Ναι, βίντεο κάνω. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν έβλεπα ταινία με τους γονείς μου και έδειχνε σκηνή άνω των 18 ετών. Εγώ έκανα ότι κοιτάω αλλού και μετά μου έλεγε να μην τρέπεσαι, είναι φυσιολογικό. Και πολύ καλά σου είπανε, είναι απολύτως φυσιολογικό. Ή δεν είναι, είναι στη φύση. Γιατί εσύ πώς νομίζεις ότι γεννήθηκες? Συνεχίζω να γίνομαι ρεζίλη στο πάρκο. Όλα για τα likes. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν ήμουν μικρή και δεν ήξερα βρισιές. Ο μπαμπάς μου έτυχε να βρίσει και τον άκουσα και χρησιμοποιούσα αυτή τη βρισιά μπροστά σε όλο το σόι του μπαμπά. Λοιπόν, πάρα πολύ φυσιολογικό. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν ήμασταν σε τραπέζι και ήξεραν πως έχω σχέση, είμαι 15 και με μάλλον η θεία μου που είναι 40, ανήπαντρη, το τονίζει. Και έλεγε πως δεν είναι ηλικία για σχέση και νευρίασα και της απάντησα καλύτερα να έχω σχέση από νωρίς παρά να φτάσω 40 και να είμαι μόνη μου. Μαλάκα, τι της είπες? Εγώ στα 15 έκανα την πρώτη μου σχέση, μην νομίζεις. Δεν έχω ακόμα. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν οι γονείς μου είπαν στο κράσιμο ότι μου αρέσει. Εντάξει, μωρέ, σε έβγαλαν και από την δύσκολη θέση, θα το πεις εσύ τώρα. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν έλεγχε το κινητό μου και μπήκε στα μηνύματα και είδε μια φώτο με το κράσιμο να φοράει μαγιό και να μου λέει πόσο με αγαπάει. Κοίταξε να δεις, λοιπόν, θα μπορούσε η μάνα σου την ώρα που μπήκε στα μηνύματά σου και είδε το κράσου να δει κάτι άλλο από το να δει με μαγιό. Οπότε καλύτερα που είδε αυτό. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν μίλαγα με τον boyfriend. Μπαίνει η μαμά μου και φωνάζει: το δωμάτιο σου είναι χάλια και εγώ κάθομαι και μαζεύω τα λερωμένα βρακιά σου. Όταν με ρώτησε τον boyfriend, είπα είναι ότι η τηλεόραση. Μην το κάνετε αυτό, ρε μανάδες. Μην το κάνετε αυτό, ρε φίλε. Το αγαπημένο μου, παιδιά. Δώστε βάση σε αυτό, θα το υπεραναλύσουμε. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν μπούκαραν, όταν έκανα χειρονακτική εργασία και για να μην ακούγονται τα αχβάχ, έβαζα τον Άδωνη να ουρλιάζει για να πουλήσει βιβλία για κάλυψη. Δεν ξέρω τι να πρωτοσχολιάσω. Όλα αυτά μαζί με 99 ευρώ τα λιγουρεύεστε! Το γεγονός ότι εσένα σου σηκώθηκε ακούγοντας τον Άδωνη να ουρλιάζει. Τα λιγουρεύεστε! Το ότι μπήκαν οι γονείς σου μέσα και εσύ ήταν να το παίζεις ακούγοντας τον Άδωνη να ουρλιάζει. Τα λιγουρεύεστε! Το ότι είχες τόση αυτοσυγκέντρωση για να βλέπεις αυτό που έβλεπες ακούγοντας τον Άδωνη να ουρλιάζει. Τα λιγουρεύεστε! Είναι μακράν το αγαπημένο μου σχόλιο που είδα σε αυτή την εκπομπή που ξεκίνησα. Νομίζω ότι σας πατάει όλους αυτό το σχόλιο, παιδιά. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν ήμουν σε εκκλησία με τη μαμά μου και της κρατούσα το χέρι και ξαφνικά γυρνάω και αντί να δω τη μαμά μου, κρατούσα το χέρι μιας ηλικιωμένης. Παιδιά, το έχω πάθει και εγώ αυτό άπειρες φορές όταν ήμουν μικρή, να μπερδεύω τη μάνα μου με κάποιον άλλον ή τον πατέρα μου. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν με έπιασαν να βρίζω με τους φίλους μου. Θεωρώ ότι είναι κάτι που είναι μη συνηθισμένο πια. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν η γιαγιά μου μίλησε για το crush μου μπροστά τους.
Άβολη στιγμή με τους γονείς μου. Ήμουν με την κόρη μου και είχαμε πει στους γονείς μου ότι θα είμαστε στο πάρκο και είχαμε πάει κάπου αλλού. Και τέλος πάντων έτυχε να έρθουν οι μαμάδες μας εκεί και μας έπιασαν στα πράσα. Που όπου μετά άντε να εξηγήσεις τι γινότανε. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν μετά από κατάληψη στο σχολείο πάω σπίτι και με παίρνει το τότε κράς μου και μου λέει να τα φτιάξουμε και του λέω ναι. Μου λέει να πάω στο σπίτι του και είπα ψέματα στη μαμά μου ότι θα βγούμε την κολλητή μου για να με αφήσει να πάω. Αλλή μόνο, ποιος δεν το έχει κάνει αυτό. Φτάνει το βράδυ, είμαι σπίτι μου και παίρνει τηλ η μαμά του αγοριού μου, τη δικιά μου μαμά και της τα λέει όλα η μαμά μου. Εγώ εκείνη τη στιγμή κρυβόμουν στο μπάνιο με το που βγήκα. Με πιάνει και μου κάνει ζήτηση, αλλά ευτυχώς δεν θύμωσε. Σε ρουφιάνεψε η πεθερά σου. Και εγώ στην ηλικία σου ανεβρίαζα. Αλλά τώρα που είμαι 28 χρονών, θα έκανα το ίδιο. Ξέρεις γιατί? Γιατί άμα γινότανε κάτι, η μάνα σου. Μπες λίγο στη θέση της. Παιδιά, σε αυτά τα θέματα καλύτερα να μην λέμε ψέματα. Γιατί βλέπετε τι γίνεται. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου. Όταν ήμουν στο μπάνιο και έστειλε ένα ηχητικό σε ένα αγόρι και η μαμά μου δεν ήξερε ότι είχα αγόρι, αλλά μόλις έστειλε το ηχητικό τα άκουσε όλα. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν έβλεπα ταινία και μπαίνει ακατάλληλη σκηνή. Πόσο basic είναι αυτό, όλοι το έχουμε πάθει, το είχαμε υπεραναλύσει στο προηγούμενο βίντεο. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν έδειχνα στη μαμά μου ένα βίντεο στο κινητό και η μαμά μου έκανε swipe στο επόμενο βίντεο της συλλογής. Αντίκρισε τη 15χρονη κόρη της να χορεύει σαν Ινδιάνος. Κοίτα, το να αντικρίσει τη 15χρονη κόρη της να κάνει τίποτα άλλο, καλύτερα να χορεύει σαν Ινδιάνος. Οπότε θεωρώ ότι δεν ήταν και τόσο τραγικό γενικά αυτό. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν είχε βρει τα vape και τα τσιγάρα μου. Εκεί δεν ξέρεις τι να κάνεις, εκεί αναγκάζεσαι να τους πεις την αλήθεια, ρε φίλε. Ειδικά άμα είσαι κάτω των 16. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου με τη μάνα λογικά μιας φίλης μου. Πήγε να μπει για μπάνιο και η μάνα της άρχισε να φωνάζει για κάτι που έκανε. Και μπούκαρε η μάνα της μέσα στο μπάνιο την ώρα που έκανε μπάνιο και μπαίνουν μέσα και δύο ξαδερφές της και τη βλέπουνε γυμνή λογικά και βγάζουν φωτογραφία. Πόσο awkward παίζει γιατί να βγάλει φωτογραφία έναν άνθρωπο που κάνει μπάνιο. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν πριν ένα μήνα μίλαγα με το αγόρι μου, μπουκάρει η μάνα μου και τον βλέπει ενώ δεν ήξερε ότι τα έχουμε και δεν μας αναλύει στο και τι έγινε. Και θέλω να μας πεις. Στο part 3, σε παρακαλώ, θέλω να έχεις γράψει το και. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν μιλάω στο τηλέφωνο ή μήνυμα με κάποιον φίλο μου και με ρωτάνε με ποια μιλάς, πώς τη λένε και τέτοια. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν καθόμουν στο δωμάτιό μου και έβλεπα TikTok και μου πετάει ένα περίεργο βίντεο με άβολα πράγματα και το άκουσαν. Οριακά δεν πήγα τιμωρία. Λοιπόν, τι περίεργο βίντεο σου πέταξε στο TikTok και τι άβολα πράγματα έκαναν. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν ήμουν στο δωμάτιο και μίλαγα με τα αγόρι μου και μπήκε μέσα χωρίς να χτυπήσει καν. Μου άρπαξε το κινητό και άρχισε να τον βρίζει. Εν τω μεταξύ μου πήραν το κινητό και με κοροϊδεύε το σχολείο. Άρα, εσύ μιλάγε στο τηλέφωνο του αγόρι σου, μπαίνει μάλλον στο δωμάτιο, σου αρπάζει το κινητό και αρχίζει να τον βρίζει. Ρεζίλη! Καταρχάς, σε αυτές τις περιπτώσεις δεν γίνεσαι εσύ ρεζίλη, γίνεται η μάνα σου ρεζίλη. Δεν θα λένε α, κοίτα, η Μαρία π.χ. είναι έτσι. Όχι, θα λένε η μάνα της Μαρίας είναι έτσι. Όχι εσύ. Οπότε, μανάδες, όταν το κάνετε αυτό να ξέρετε ότι εσείς ρεζιλεύεστε, όχι τα παιδιά σας. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν τραγούδαγα Michael Jackson με τα ακουστικά ενώ με παρακολουθούσαν και εγώ δεν το είχα καταλάβει επειδή είχα τέρμα τη μουσική. Λοιπόν, άκουσε να δεις, το έχω πάθει. Το έχω πάθει. Όταν ήμουν 12 χρονών, τραγούδαγα, όχι μόνο τραγούδαγα Michael Jackson με τα ακουστικά, χόρευα κιόλας στο σπίτι και ξαφνικά μπαίνει η μάνα μου, ο πατέρας μου, κάτι φίλοι τους και να είμαι εγώ στο σαλόνι να χορεύω το Billie Jean. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν κατέβηκα για νερό και είδα στο σαλόνι οι γονείς μου να κάνουν την ερωτική πράξη. Και στη τελική εγώ δεν ήπια νερό. Νομίζω ότι μετά όχι απλά δεν θες να πιεις νερό, δεν θες και να φας. Πώς τραυματικό αν πιάσεις γονείς σου να κάνεις ρε φίλε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι πιο άβαλο από αυτό. Ή να πιάνουν οι γονείς σου εσένα να κάνεις ή εσύ να πιάνεις τους γονείς σου να κάνεις απλός και περιεκτικός. Άβολη στιγμή με τους γονείς μου όταν μπήκε η μάνα μου στο δωμάτιο και με είδε να τον. Αυτό είναι ίσως από τα πιο άβολα πράγματα που μπορεί να βιώσει ένας άνθρωπος. Εντάξει, θεωρώ ότι όλοι θα συμφωνήσουμε ότι το καλύτερο σχόλιο που διάβασα, παιδιά, ήταν αυτό με τον Άδωνη. Θέλω να δώσουμε το βραβείο της πιο άβολης στιγμής σε αυτόν τον άνθρωπο που τον με τον Άδωνη. Δεν μπορώ να το διανοηθώ ότι υπάρχει άνθρωπος που το έχει κάνει αυτό. Γράψτε μου στα σχόλια άβολες στιγμές, όχι με τους γονείς σας, άβολες στιγμές γενικά άβολες στιγμές για να κάνουμε το part 3. Αυτό ήταν το βίντεο ψυχούλες. Κάντε like και subscribe και ανοίξτε καμπανάκι για να βλέπετε πρώτοι τα νέα βίντεο που ανεβάζω. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο ψυχούλες. Γεια σας!